Αυτό το έλεγες φούφι. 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 Γυναίκα, τι είναι το κάνει αυτό? Είναι το φούφι μου. Ζούμπα, δώσ' του πίσω το φούφι. Δηλαδή, όχι. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Είναι ωραίο. Τώρα, γέ μου, ξεκουράσου. Αύριο είναι μεγάλη ημέρα. Χρειάζεσαι όλες σου τις δυνάμεις. Θα καταπλήξω τα πλήθη για σένα, μπαμπά. Το ελπίζω. Αλλιώς θα πρέπει να σε εξορίσει ο μπαμπάς σου. Αμάν, αλήθεια. Το ξέρω ότι θα μας κάνεις περήφανους. Ξέρεις γιατί? Γεννήθηκες μ' αυτό. Καληνύχτα, Αλεκέη. Τα αγόρι μου. Το μονάκριβο. Ο γιος μου ο βασιλιάς. Ο γιος μου είναι βασιλιάς. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Αλεκέη. Φούφι. Μα, τσίκι, φούφι μου. Φούφι μου. Φούφι. Φούφι, φούφι, φούφι μου. Φούφι μου.